Η Ένωση Καταστημάτων Υγειονομικού Ενδιαφέροντος και Συναφών Επαγγελμάτων Αλεξανδρούπολης, αρρωγός πάντα στην προστασία της δημόσιας υγείας αλλά και στη βοήθεια όποτε και αν χρειαστεί σε έκτακτες περιπτώσεις προάσπισης αυτής, γνωρίζοντας την έλλειψη αίματος που υπάρχει λόγω της κατάστασης που ζούμε όλοι τους τελευταίους μήνες, πραγματοποίησε στη Δημοτική Πινακοθήκη εθελοντική αιμοδοσία. Επαγγελματίες του κλάδου της εστίασης, προμηθευτές, προσωπικό των επιχειρήσεων, ελεύθεροι επαγγελματίες της πόλης, μέλη συλλόγων και τοπικών φορέων αλλά και απλοί δημότες, χάρισαν 10 λεπτά από τη ζωή τους προσφέροντας αίμα. Μετά από επικοινωνία που είχαμε με το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο και με τον διοικητή, τον κύριο Ρούφο, αλλά και με το τμήμα αιμοδοσίας, προσπαθήσαμε και εμείς να βάλουμε το λιθαράκι μας σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια που γίνεται και από το Σύλλογο Αιμοδοτών αλλά και από το νοσοκομείο. Όσοι μπορέσουμε, είναι μια περίοδος που η εστίαση είναι κλειστή και θα παραμείνει κλειστή για το επόμενο διάστημα. Άρα είναι κάτι το οποίο είναι πολύ πιο εύκολο για μας να μπορέσουμε να δώσουμε τη βοήθειά μας σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια. Γι' αυτό επιλέξαμε 2 μέρες. Είναι η δεύτερη μέρα σήμερα. Ελπίζουμε ότι η κίνηση θα είναι αρκετά αυξημένη. Χθες ήταν μια ικανοποιητική μέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους ανθρώπους που βρίσκονται εδώ αυτές τις 2 ημέρες, αλλά και το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο και όλους όσους ήρθαν να δώσουν 10 λεπτά από την καθημερινότητά τους για κάτι τόσο σημαντικό. Ελπίζουμε να συνεχιστούν τέτοιες προσπάθειες και από εμάς, αλλά και από όλους τους πολίτες της Αλεξανδρούπολης. Είναι το πιο σημαντικό πράγμα, νομίζω, μετά από αυτό που ειδικά ζούμε τον τελευταίο σχεδόν 1 χρόνο στην Ελλάδα. Έχουμε ξανακάνει διάφορες δράσεις και θα συνεχιστούν οι δράσεις. Νομίζω ότι είναι χρέος μας, είμαστε πολίτες αυτής της πόλης, είναι χρέος μας να βοηθούμε προς πάσα κατεύθυνση όπου μπορούμε και όποτε χρειαστεί.